have your phone. Get your phone. Helicopter is out. Here. Give me, come on. Oh my gosh! Oh! Holy. Υπάρχουν στιγμές που η απόλυτη διασκέδαση μετατρέπεται μέσα σε ένα δευτερόλεπτο στον απόλυτο εφιάλτη. Ο Τόμι Χούιν καταγράφει την αδρεναλίνη των extreme sports. Όμως αυτό που συνέβη στις 17 Μαρτίου του 2025 ξεπερνά κάθε λογική. Η παρέα των αναβατών περνάει μέσα από τα ορεινά μονοπάτια. Το κλίμα είναι ανεβασμένο. Κάνουν εντυπωσιακά άλματα, δοκιμάζουν τις ικανότητές τους και απολαμβάνουν τη ροή της διαδρομής στο έπακρο. Η αδρεναλίνη κυλάει ελεύθερα στις πλαγιές του βουνού. Μέχρι που φτάνουν σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Ένας εξαιρετικά απότομος κατηφορικός δρόμος που καταλήγει σε μια κλειστή απότομη στροφή. Στα μάτια τους, αυτή η στροφή δεν μοιάζει απλώς με ένα μέρος της διαδρομής. Μοιάζει με μια ζωντανή πρόκληση. Ο πρώτος αναβάτης παίρνει το ρίσκο. Περνάει τη στροφή με επιτυχία. Έπειτα έρχεται η σειρά του Ντάνιελ. Η ταχύτητα στην κατηφόρα του βουνού είναι μεγάλη. Η εκτίμησή του μοιραία. Ο Ντάνιελ δεν υπολογίζει σωστά το κλείσιμο της στροφής. Η ορμή τον πετάει βία έξω από το μονοπάτι και τον σπρώχνει στην άκρη του γκρεμού. Στο κενό των 30 μέτρων, το σώμα του παρασύρεται και σέρνεται για αρκετά μέτρα στην απόκρημνη κάθετη πλαγιά. Fuck! No! He kept going. No! Οι φίλοι του παγώνουν. Ο Τόμι και η παρέα του αρχίζουν να φωνάζουν έντρομοι σε κατάσταση απόλυτου σοκ. Παρατάνε τα ποδήλατά τους και τρέχουν να τον βρουν σίγουροι πως από τέτοιο τεράστιο ύψος ο Ντάνιελ έχει χτυπήσει θανάσιμα στα βράχια. You fucking kidding me? I'm good. Daniel! I'm good. Are you sure? Yeah. Και τότε συμβαίνει το αδιανόητο. Μέσα από το βάθος του γκρεμού, η φωνή του Ντάνιελ ακούγεται να απαντάει στους φίλους του. Είναι ζωντανός, είναι καλά. Η τύχη του ήταν εξωπραγματική. Η παρατεταμένη ολίσθηση στην πλαγιά λειτουργήσε σαν ένα αόρατο δίχτυ ασφαλείας, ανακόπτοντας τη φωνική ταχύτητα της πτώσης. Καθώς επέστρεφε, ο ίδιος ομολόγησε πως το μόνο που έκανε καθώς ένιωθε το χάος να τον τραβάει ήταν να προσεύχεται. I was praying as I was sliding on the thing, going, God, please, not like this. Yeah. Well, that's what saved you, man. I wasn't stopping, and I was going fast. Ήταν απλά καθαρή τύχη. Ή μήπως εκείνη τη μέρα μία ανώτερη δύναμη τον κράτησε στη ζωή κόντρα σε όλες τις πιθανότητες. Ο Τάνερ Τσάρλς είναι ένας έμπειρος κυνηγός τυφώνων, ο οποίος μέσα από το κανάλι του στο YouTube καταγράφει τα πιο ακραία καιρικά φαινόμενα του πλανήτη. Όμως στις 2 Οκτωβρίου του 2023, στο Lewistown του Illinois, η μοίρα του έστησε μία θανάσιμη παγίδα. Αυτό που ξεκίνησε ως μία προσπάθεια να καταγράψουν ένα τυφώνα από απόσταση μετατράπηκε μέσα σε λίγα λεπτά στην πιο εφιαλτική μάχη για την ίδια τους τη ζωή. There is massive hail in this thing. We're gonna be very close to hitting that. We'll be fine. We'll be okay. Yeah, that's the tornado. The tornado's on the ground, right? Oh, yeah, sorry. Yep. Here you go. Oh, wow. Okay. Tornado reported south of Lewistown. Intense cone tornado. Nice and easy. 1 mile till we get the fields. 1 mile. Η ομάδα κινείται με το αυτοκίνητο μέσα στην απόλυτη καταιγίδα. Η βροχή πέφτει με μανία και το χαλάζι χτυπάει το παμπρίζ. Ξαφνικά το βλέπουν. Ένας πανίσχυρος τυφώνας μένεται μπροστά τους σε απόσταση μόλις 1 χιλιόμετρου. What's going on? This is already recorded, so I'm not worried about it. Tony just said this is a mile away from us. Yeah. It's right here on the right. That's it right there on the right. That's it right there. Coming right at us. We are immediately downstream of it. Μέσα στο αυτοκίνητο η ατμόσφαιρα ηλεκτρίζεται και τα κινητά τους αρχίζουν να χτυπούν επίμονα. Είναι τα επίγοντα μηνύματα της πολιτικής προστασίας που προειδοποιούν για τον θανάσιμο κίνδυνο.
Την ίδια ώρα, οι οθόνες των υπολογιστών και τα μετεωρολογικά τους μηχανήματα δείχνουν ότι η Δίνη πλησιάζει με τρομακτική ταχύτητα. Πρέπει να βρουν αμέσως μια κατεύθυνση διαφυγής για να αποφύγουν το χάος. Our escape route's north right now, and it's okay, Riley. It's okay. Our escape route's north. These winds don't make it seem like it's okay right now. I get it. I get it. Yep. Oh my gosh! Oh! Holy! Lord Jesus, please protect us in the name of Jesus. Oh! Oh, fudge. Get over. Window up. Window up. Window up. Oh! Fudge. Get over. Window up. Window up. Window up. Guys. Okay. Okay, we're okay. We're okay. Dude, I don't know where that tornado is right now. I don't like this. I don't like that either. Okay. Tornado's right next to us, right here. Oh no. Okay. It's Tornado's right next to us, right here. Oh no. Oh no. Do we need to get down in the ditch? Oh no. Dude, do we need to get in the ditch, bro? Dude, I think we do. No, calm down. There's. Holy shoot. There's. Holy shoot. Καθώς κινούνται στην ευθεία του δρόμου ψάχνοντας διέξοδο, αυτό που συνέβη τους έκοψε την ανάσα. Με έναν εκοφαντικό θόρυβο, οι κολόνες του ηλεκτρικού ρεύματος δίπλα στο δρόμο αρχίζουν να καταραίουν. Πέφτουν η μία μετά την άλλη, ακριβώς μπροστά τους και πίσω από το όχημα. Η ομάδα είναι εγκλωβισμένη. Το αυτοκίνητο ακινητοποιείται πλήρως και δεν μπορούν να πάνε πουθενά. Μέσα από τα παράθυρα παρακολουθούν ανήμποροι τα καλώδια της ΔΕΗ να σκάνε στο έδαφος και τον τυφώνα να αλλάζει πορεία, στρεφόμενος ολοταχώς προς το μέρος τους. Είναι πλέον στο έλεος του Θεού. Μέσα σε δευτερόλεπτα το θηρίο τους καταπίνει. Ο τυφώνας χτυπά το ακινητοποιημένο αμάξι με μανία και τα τζάμια καλύπτονται από λάσπη και χώματα. Όλοι τους κουλουριάζονται στις θέσεις τους και είναι σίγουροι ότι αυτά είναι τα τελευταία δευτερόλεπτα της ζωής τους. The tornado's gone. We need to figure out how we're going to be safe. Come on. We have to be proactive now, okay? So calm down. Let's figure this out together. There is glass everywhere. I'm in a very understated shock right now, but I'm very thankful we're alive. Oh, thank you. Hey, most important is that we're alive. Όταν η Δίνη τελικά απομακρύνεται, το σκηνικό είναι βιβλικό. Όλοι είναι σε κατάσταση απόλυτου σοκ, έχοντας φτάσει στα ανθρώπινα όρια τους. Ο οδηγός του οχήματος, ο Ρίλεϊ, καταρρέει ψυχολογικά και ξεσπά σε κλάματα από την ένταση και το φόβο. Ενώ ο Τάνερ βγαίνει από το κατεστραμμένο όχημα, ανίκανος να πιστέψει αυτό που συνέβη και πως ότι είναι ακόμα ζωντανός. Βρισκόμαστε στο Mother Point του Grand Canyon στις 3 Ιουνίου του 2017. Ο άντρας που περνάει τα προστατευτικά κάγκελα ονομάζεται Cole Wageknet. Αγνοώντας τις απεγνωσμένες φωνές των τουριστών που του ζητούν να γυρίσει πίσω, ο Cole μοιάζει χαμένος, σαν να βρίσκεται υπό την επίρρεια ουσιών. He should come back. Is there anybody that looks me? Και τότε συμβαίνει το μοιραίο. Από τη μία στιγμή στην άλλη γλιστράει και εξαφανίζεται στο κενό. Μία ελεύθερη πτώση 40 μέτρων πάνω στα αδυσόπιτα βράχια. Oh my gosh. Oh my gosh. We told them to come back up. Oh my gosh. Oh my gosh.
Oh my gosh. We need to call. You have your phone. Get your phone. Helicopter is out. Here. Can we call? Ο Κόουλ επέζησε. Η αδερφή του αποκάλυψε αργότερα τον εφιάλτη που είχε ακολουθήσει. Ο Κόλ πέρασε 2 βασανιστικούς μήνες σε τεχνητό κόμμα, δίνοντας μάχη για τη ζωή του. Πάλεψε με τη σύψη την ώρα που οι 2 πνεύμονές του είχαν καταρρεύσει εντελώς. Αν δεν υπήρχε η Τίνα Ζέφιερ και οι υπόλοιποι τουρίστες για να καλέσουν αμέσως τις πρώτες βοήθειες, ο Κόλ δεν θα ήταν εδώ. Αυτή είναι η αληθινή ιστορία, όχι για μια ενέργεια που σε τραβάει στο κενό, αλλά για μια ενέργεια που σε κρατάει στη ζωή κόντρα σε όλες τις πιθανότητες. Στις 25 Απριλίου του 2015, ένας πανίσχυρος εφιαλτικός σεισμός μεγέθους 7,8 ρίχτερ χτυπά το κεντρικό Νεπάλ. Μέσα σε λίγα λεπτά, η χώρα παραδίδεται στο απόλυτο χάος. Πάνω από 9.000 ψυχές χάνονται στα συντρίμμια, ενώ ολόκληρα χωριά ισοπεδώνονται και ο πολιτισμός μοιάζει να λυγίζει. Όμως ενώ στις πόλεις οι άνθρωποι έτρεχαν για να σωθούν από τα κτίρια που κατέρεαν, μία άλλη πιο σκοτεινή απόκοσμη τραγωδία εξελισσόταν μακριά από τα μάτια του κόσμου. Κάποιοι άνθρωποι, την ώρα που άνοιγε η γη, βρισκόταν εγκλωβισμένοι στην αγκαλιά του πιο επικίνδυνου βουνού του πλανήτη. Βρισκόμαστε στο Base Camp του Everest. Σε υψόμετρο 5.364 μέτρων, η ατμόσφαιρα είναι ήρεμη, γεμάτη πολύχρωμες σκηνές και ορειβάτες που είναι έτοιμοι να κατακτήσουν την κορυφή. Damn. This is scary. I look like to fall. Wait for a minute. Oh my god. Yeah, you look like to fall. Whoa. Ξαφνικά, το έδαφος αρχίζει να τρέμει βία. Δεν είναι ένας απλός σεισμός, είναι η αρχή του απόλυτου τρόμου. Η κάμερα γυρίζει και τότε μέσα από την καταχνιά ξεπροβάλλει το λευκό τσουνάμι. Fuck. Οι άνθρωποι αρχίζουν να τρέχουν, αλλά δεν υπάρχει μέρος για να κρυφτούν. Το λευκό σκοτάδι τους προλαβαίνει και μέσα σε δευτερόλεπτα η ορατότητα χάνεται εντελώς. Η δύναμη του οστικού κύματος είναι τόσο μεγάλη που παρασύρει σκηνές και ορειβάτες σαν να ήταν φύλλα στον άνεμο. Όταν το κύμα περνά, η κάμερα καταγράφει το εσωτερικό μιας σκηνής. Οι επιζώντες κοιτάζονται μεταξύ τους σοκαρισμένοι, καλυμμένοι με χιόνι, προσπαθώντας να καταλάβουν αν είναι ακόμα ζωντανοί. 19 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους εκείνη τη μέρα σε αυτή την περιοχή. Η φύση έδειξε το πιο άγριο πρόσωπό της, αφήνοντας πίσω της ένα παγωμένο νεκροταφείο. Αν νιώσατε κι εσείς δέος μπροστά σε αυτή την απόκοσμη δύναμη, κάντε subscribe στο κανάλι για τις επόμενες σκοτεινές ιστορίες επιβίωσης. Η αναρρίχηση σε κάθε τους βράχους κρύβει πάντα τον κίνδυνο μιας μεγάλης πτώσης. Όμως το συγκεκριμένο ατύχημα αναδεικνύει το πιο σπάνιο και επικίνδυνο σενάριο, την πλήρη αποτυχία των συστημάτων ασφαλείας. Ο αναρριχητής βρίσκεται σε ένα εξαιρετικά απαιτητικό και λίο πέρασμα. Τα πατήματα για τα πόδια του είναι σχεδόν ανύπαρκτα και η κούραση μειώνει τα περιθώρια αντίδρασης. Κατά την προσπάθεια για την επόμενη κίνηση, το πόδι γλιστράει, προκαλώντας μια ακαριαία πτώση. Αυτό που τελικά τον έσωσε ήταν ότι κατά την πτώση χτύπησε πάνω στον δεύτερο αναρριχητή που βρισκόταν πιο χαμηλά πίσω στον βράχο. Το περιστατικό αυτό μας αφήνει ένα σκληρό αλλά πολύτιμο μάθημα. Ο εξοπλισμός αναρρίχησης είναι ο μόνος μας σύμμαχος στα βράχια και σχεδιάζεται για να αντέχει τεράστια φορτία. Όμως κανένα σύστημα δεν είναι αλάνθαστο και οι νόμοι της φυσικής μπορούν να αλλάξουν μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου. Υπάρχουν στιγμές που το βουνό μετατρέπεται σε μια λευκή σιωπηλή παγίδα, έτοιμη να καταπιεί κάθε ίχνο ζωής. Σήμερα μεταφερόμαστε στα Πυρηναία όρη, στην περιοχή Μπακέιρα Μπερέτ. Δύο φίλοι, ο Αλέξ και ο Τόμι, κατεβαίνουν μια πλαγιά. Ξαφνικά ο Αλέξ σταματά απότομα τον Τόμι γιατί διακρίνει μια μικρή χιονοστιβάδα να έχει ξεκινήσει από ψηλά.
No, it's not good. Τη βλέπουν να μεγαλώνει απειλητικά από απόσταση. Όμως στην άλλη μεριά της πλαγιάς, ο τρίτος της παρέας, ο Άραν, δεν προλαβαίνει να αντιδράσει. Η χιονοστιβάδα τον τυλίγει σαν λευκό σεντόνι, τον καταπίνει και τον θάβει κάτω από αρκετά μέτρα χιονιού. Tommy! Put the search mode! I'm okay, but my... It is on search, it is on search. No, sir. Two victims said... Τρέχουν αμέσως προς το μέρος του και αρχίζουν να ουρλιάζουν, ενεργοποιώντας τα συστήματα εντοπισμού. Δεν ξέρουν πού ακριβώς βρίσκεται. Τότε βγάζουν τη σόντα, αυτό το μακρύ πτυσσόμενο μεταλλικό κοντάρι που είναι το πιο κρίσιμο εργαλείο στο χιόνι. Το καρφώνουν ξανά και ξανά στο έδαφος για να μετρήσουν το βάθος και να νιώσουν μέσα από το μέταλλο την αντίσταση του θαμμένου σώματος του φίλου τους. Can you feel him? It says 1.6 meters here. 1.6, 1.7. But make a shovel, make a shovel. Wow. Is it here? Η σόντα βρίσκει στόχο. Ξεκινά ένας εφιάλτης δευτερολέπτων και σκάβουν μανιωδώς με τα φτιάρια, πετώντας τόνους σκληρού χιονιού. Όταν επιτέλους φτάνουν στον Άραν, η εικόνα είναι συγκλονιστική. Αναπνέει βαριά, το χιόνι τον έχει κατακλείσει και βρίσκεται σε σοβαρή κατάσταση. Haran! Hey! Haran! Haran! I'm saying? Haran! Haran! Hip! Haran! Respira! Hey! Vale, ve, tío, Haran, ve, respira. ¿Estás bien, Aran? ¿Ya? ¿Estás bien? Helicopter, you need to yeah. No signal. I got no skis. I got board. I go. No, espera. Estira'm del fas. Ya ve l'helicòpter, Aran. Έχοντας καλέσει βοήθεια, ο ήχος από τις προπέλες του ιατρικού ελικοπτέρου ακούγεται σαν σωτηρία. Η ομάδα διάσωσης φτάνει εγκαίρως. Το ελικόπτερο παραλαμβάνει και τους τρεις φίλους. Ο Άραν μεταφέρεται σπεσμένα στο νοσοκομείο της Λέιντα και διαγνώσκεται με σοβαρή υποθερμία και έντονους πόνους στα πλευρά, παραμένοντας υπό στενή ιατρική παρακολούθηση. Ο Αλέξης και ο Τόμι μεταφέρονται για προληπτικές εξετάσεις και αφήνονται ελεύθεροι λίγο αργότερα.